Εγώ κρατώ την πέντα μου, τα χαρτιά μου. Εδώ η Ιφηγένεια κρατά τι κρατάς? Κρατώ τις είναι όπως το οδοντίατρο, ρε Ιφηγένεια. Φαίνεται ο οδοντίατρος, αλλά ευτυχώς δεν είναι ο οδοντίατρος. Λέμε καλημέρα στην Ιφηγένεια Τσόλου και στην αγαπημένη μας εδώ Κατερίνα. Κατερίνα. Χρόνια μας πολλά, κορίτσια. Χρόνια μας πολλά. Και τι επιθυμούμε? Ναι, επιθυμούμε να είμαστε ευτυχισμένες πρώτα εμείς οι ίδιες, για να μπορούμε να κάνουμε και τους άλλους που είναι γύρω μας ευτυχισμένους. Σωστά. Λοιπόν, για πες, τι θα μας δείξει σήμερα? Λοιπόν, με ευκαιρία ότι είναι η γιορτή της γυναίκας, σήμερα θα δείξουμε την τεχνική βλεφαρίδων με τη μέθοδο one by one. Δηλαδή υπάρχουν πολλοί μέθοδοι για τις τοποθέτησεις βλεφαρίδων. Ναι, αυτή είναι η καινούργια μέθοδος που κυκλοφορεί. Να βάλουμε μια άνω τελεία, γιατί τα αγόρια μου ήρθαν εδώ. Είναι ημέρα σήμερα. Χρόνια πολλά γυναίκες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Άνοιξε το ένα μου μπορείς. Αυτό είναι δικό σου. Άρα μπορείς, πώς ανταποκριθεί για δευτεία. Να σας χαίρονται οι δικοί σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χρόνια σας πολλά. Ευχαριστούμε, να είστε καλά. Συνεχίστε. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, έλεγε στη Ιφηγένειά μου ότι υπάρχουν πολλοί τρόποι. Ναι, υπάρχουν αρκετοί τρόποι. Αυτή είναι η τελευταία μέθοδος που κυκλοφορεί τα τελευταία 3 χρόνια και έχει γίνει λίγο της μόδας. Ναι. Είναι η μέθοδος η οποία μπορούμε να κάνουμε τις τρίχες των βλεφαρίδων να φαίνονται πάρα πολύ φυσικές. Λοιπόν, δίνεις μια εφαρμογή δώρο? Ναι, δίνω μια εφαρμογή δώρο. 77-10-88. Η κυρία ή ο κύριος που θα πάρει τηλέφωνο, θα βγει στον αέρα, θα πει καλημέρα, θα πει χρόνια πολλά και θα κερδίσει. Φυσικά. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, μπορούμε να τονίσουμε τις βλεφαρίδες μας φυσικά. Δηλαδή, βλεφαρίδες που είναι άτονες, μικρές, κοντές, αραιές. Μπορούμε να δώσουμε ένταση, όγκο, καμπυλότητα. Τις βάζουμε και μένουν. Τις βάζουμε. Η διάρκεια τους είναι περίπου, κρατάει ένα άψογο αποτέλεσμα στον 1 μήνα. Ναι. Και οι κοπέλες έρχονται και κάνουν συντήρηση στον 1 μήνα. 3 με 4 εβδομάδες είναι το ιδανικό. Έχω ακούσει κοπέλες να λένε ότι αν βάλεις βλεφαρίδες δεν μπορείς να βάλεις eyeliner, κάτι. Όχι, δεν ισχύει αυτό. Μπορούμε κανονικά και τη σκιά μας και το eyeliner να το βάλουμε κανονικά στο μάτι. Ναι. Απλά η αντιένδειξη προς τη βλεφαρίδα είναι το ντεμακιγιάζ χωρίς λάδι. Δηλαδή γιατί μπορεί να τις ξεκολλήσει. Ναι, γιατί τις ξεκολλάει το λάδι. Είναι αντιένδειξη το λάδι. Οπότε χρησιμοποιούμε προϊόν με βάση χωρίς το λάδι. Εντάξει. Η Κατερίνα μας έχει στο ένα μάτι. Η Κατερίνα μας τώρα εδώ. Να προσπαθήσουμε να σου βάλουμε και στο άλλο, Κατερίνα. Θέλετε να δούμε λίγο τη διαφορά για να δουν λίγο οι τηλεθεατές μας? Μπορούμε να δούμε τη διαφορά. Να δούμε εδώ τα μάτια της Κατερίνας. Τις βλεφαρίδες. Νομίζω φαίνεται κάτι η Ιφηγένειά μου. Ναι. Αυτό είναι... Λοιπόν, αυτό εδώ είναι η τοποθέτηση βλεφαρίδας και αυτό είναι το μάτι χωρίς βλεφαρίδα. Ωραία. Λοιπόν, θες να ξεκινήσουμε να δούμε πώς θα... Ναι, έχουμε βάλει εδώ το iPad μας που εστιάζουμε στην ουσία τις κάτω βλεφαρίδες για να μπορέσουμε να κάνουμε τοποθέτηση στις πάνω βλεφαρίδες. Λοιπόν, δεν χρειάζεται πολύς χρόνος. Περίπου χρειαζόμαστε 1,5 ώρα. 1,5 ώρα. Να κάνουμε 1,5 ώρα. Όχι, εδώ δεν θα κάνουμε 1,5 ώρα. Απλά οι τηλεθεατές μας οφείλουν να το ξέρουν αυτό. Εντάξει, είναι για να γίνουμε πιο όμορφες. Ναι, θυσιαζόμαστε. Υπάρχουν εδώ νούμερα δηλαδή. Λοιπόν, ναι, υπάρχουν νούμερα. Εμείς θα το βάλεις έναν-ένα. Ναι, γιατί θέλω να δείξω την τεχνική στους τηλεθεατές. Πρέπει να έχεις πολύ υπομονή. Ναι. Και μπαίνει η τρίχα μας εδώ. Και την κολλάμε τρίχα-τρίχα. Συνήθως βάζουμε μέγεθος πιο μεγάλο εδώ, στον έξω κανθό, μεσαίο μέγεθος στο μεσαίο κανθό και στον ένσω κανθό μικρές βλεφαρίδες για να μπορούμε να ανοίγουμε και να ανοίγει φυσικά το μάτι. Εμένα προσωπικά δεν μου αρέσουν οι βλεφαρίδες οι ψεύτικες, μου αρέσει το αποτέλεσμα το φυσικό. Ναι, έχεις δίκιο σε αυτό. Ναι, δηλαδή νομίζω ότι φαίνεται αν είναι ψεύτικο. Ναι, φαίνεται. Θα κάνεις κάτι το οποίο... Δηλαδή και εδώ η Κατερίνα μας τώρα, αν προσέξετε, φαίνεται πολύ φυσικό το αποτέλεσμα. Λοιπόν, εδώ βάζουμε άλλη βλεφαρίδα, βάζω μεσαίο μέγεθος. Γι' αυτό υπάρχουν διάφορα μεγέθη, ναι, γιατί εμείς θέλουμε να κάνουμε Άρα τις τοποθετείς ανάμεσα στις δικές μας βλεφαρίδες. Ανάμεσα στις δικές μας και κοιτάξτε λίγο εδώ. Παίρνω με τη λαβίδα μου και ανοίγω μία-μία τις τριχούλες και βρίσκω τρίχαν εδώ και την κολλάω. Μάλιστα.
Γι' αυτό η διαδικασία διαρκεί και 1,5 ώρα. Άρα δεν πρέπει να προσέξουμε κάτι όταν θα βάλουμε τις βλεφαρίδες, απλά στον ντεμακιγιάζ να μην χρησιμοποιούμε ντεμακιγιάζ που να έχει λάδι μέσα. Ναι, αυτό μόνο, ναι. Ωραία. Λοιπόν. Και στο βάψιμο είναι μια χαρά. Ναι, είναι ότι σηκωνόμαστε το πρωί, είμαστε πάντα βαμμένες, εξοικονομούμε χρόνο. Παναγία μου, έχεις δίκιο, ωραία Φιγένεια. Ναι. Σκέφτηκα. Γελάει η Κατερίνα. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Και η συντήρηση που γίνεται, Φιγένεια μου, ποια είναι κάθε Λοιπόν, η συντήρηση, επειδή μήνα. οι βλεφαρίδες όπως και τα μαγιά, έχουμε πτώση βλεφαρίδων και μαγιών ανά 2,5 μήνες. Γι' αυτό λέμε στις κοπέλες να έρχονται κάθε μήνα, δηλαδή η τρίχα που πέφτει μαζί με την κολλημένη τρίχα που έχουμε τοποθετήσει πάνω. Α, μάλιστα. Εντάξει. Ερχόμαστε εδώ και κάνουμε το αποτέλεσμα. Για πες, Κύπρη, νομίζω ότι όλο και περισσότερο εμείς οι γυναίκες θέλουμε να έχουμε... την περιποίησή μας, μας αρέσουν οι βλεφαρίδες, οι έντονες, οι σαγηνευτικές. Κάνουν το μάτι πιο όμορφο. Και είναι ότι είσαι πάντα περιποιημένη. Παναγία μου, πόση υπομονή χρειάζεται. Χρειάζεται υπομονή, χρειάζεται... Έχουμε Ιφηγένεια μου αρκετή υπομονή και για να τοποθετούμε βλεφαρίδες και για τα πάντα. Κάνουμε υπομονή με τα μωρά, με τους συζύγους, με τους συναδέλφους, Λουκά μου. Έλα να δεις, σε παρακαλώ, τι κάνει η Ιφηγένεια. Την τεχνική. Κοίταξε. Ερχόμαστε και τοποθετούμε μία τρίχα. Είπαμε, σε ένα μισάωρο είναι τελειωμένη η κοπέλα. Περίπου 45 λεπτά στο ένα μάτι και 45 λεπτά στο άλλο μάτι. Α, ναι, εξίασα λίγο. Πόσο διαρκεί αυτή η τοποθέτηση? Διαρκεί 1 μήνα και κάνουμε συντήρηση κάθε 3 με 4 εβδομάδες. Μάλιστα. Εξαιρετικά. Και μπορεί κανονικά και να λούζεται και να λούζεται, ναι. Απλά στον ντεμακιγιάζ. παλιά στις βλεφαρίδες χρησιμοποιούσαν τη λευκή γόμα. Τώρα χρησιμοποιούμε τη μαύρη για να φαίνεται απόλυτος φυσικό το αποτέλεσμα. Α, ωραία. Και εδώ στην άκρη, αυτό γενικώς που βλέπω σε διάφορες κοπέλες και δεν μου αρέσει είναι ότι έρχονται και βάζουν πολύ μεγάλες βλεφαρίδες στον έξω κανθό με αποτέλεσμα να δείχνει το μάτι πιο καθοδικό. Γιατί εδώ συνήθως οι τριχούλες μας είναι πιο αραιές και πιο μικρές, δηλαδή έχουμε μικρές φύτρες. Προτιμώ να έρθω να το βάλω κάπου ανάμεσα και να έρθω να κάνω ένα σβήσιμο με πιο μικρούλα τρίχα εδώ. Και να είναι και πιο φυσιολογικό. Ναι, και να είναι η Ιφηγένεια μας δίνει μία δωρεάν τοποθέτηση βλεφαρίδων. 77, 77, 10, 88. Καλά. Σε καλός συνάδελφος ο Μάριος Μητσής είπε δεν υπάρχει γυναίκα άσχημη, απλά γίνεται εγωιτευτικότερη η γυναίκα όταν φτιάχνεται. Γλυκαίνει πάρα πολύ το βλέμμα. Ο Μάριος. Ναι, έχεις δίκιο. Ναι. Έτσι είναι. Για πείτε μου ξανά το όνομα. Θεοφάνους. Η κυρία Θεοφάνους. Η κυρία Άντρη Θεοφάνους. Κύριε Άντρη μου. Καλημέρα σας. Καλημέρα και χρόνια μας πολλά. Χρόνια μας πολλά. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά, εσείς? Μια χαρά. Ωραία εκπομπή σας, ενδιαφέρον. Πώς θα περάσετε τη μέρα σήμερα? Οικογενειακά μάλλον με το σύζυγο, τα παιδιά. Όπως κάθε μέρα άλλωστε. Όπως κάθε μέρα άλλωστε, ναι. Είπα σου χρόνια πολλά κύριε Άντρη μου. Ο σύζυγος είναι, οι κόρες ακόμη. Μα πρέπει οι κόρες, εντάξει, μπορεί να περιμένουν που σένα. Ναι. Μπορεί. Από πού μας τηλεφωνείτε? Από Λευκοσία. Α, ωραία. Άντε, εδώ η Ιφηγένεια μας θα σας φτιάξει υπέροχες βλεφαρίδες. Και να είστε πάντα καλά. Και ευχαριστούμε που είστε και μητέρα και γυναίκα και σύζυγος και προσφέρετε σε αυτή την κοινωνία. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Καλή σας μέρα και χρόνια σας πολλά. Ευχαριστώ, γεια σας. Γεια σας. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ αρχίζουν και πυκνώνουν λιγάκι οι βλεφαρίδες. Πυκνώνουν πολύ. Ναι, δεν είναι εφικτό εννοείται να τις κάνουμε όλες στο στούντιο. Σωστά. Ξέρεις, αυτό που είπε ο Μάριος, απλά άκουγα για το όνομα, έχει απόλυτο δίκιο, γιατί αν κάνεις το μακιγιάζ σου και δεν βάλεις πολύ μάσκαρα, θα φανεί. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο τονίζει πολύ το μάτι και μολύβι να μην βάλεις και eyeliner, χρειάζεται η μάσκαρα. Άρα αν έχεις αυτό καθημερινά. Δηλαδή όταν έχουμε φρύδι περιποιημένο και βλεφαρίδα και το πρωί σηκωνόμαστε και βάλουμε μία πούδρα προσώπου, είμαστε κομπλέ. Ναι. Είναι αλήθεια αυτό που λένε ότι δεν υπάρχει γυναίκα άσχημη αλλά γυναίκα ατιμέλητη? Ναι. Ισχύει. Οπότε όταν φροντίσει τον εαυτό της και τον επιμεληθεί, θα αναδείξει την δικιά της φυσική. Μα η κάθε γυναίκα κρύβει την ομορφιά μέσα. Ξέρεις, η ομορφιά δεν είναι εξωτερική, Λουκά. Η ομορφιά βγαίνει από μέσα μας. Βγαίνει μέσα από την ψυχή. Ναι. Η κάθε γυναίκα μπορεί να γίνει όμορφη, αλλά
Πρέπει να κοιτάζουμε και τον εσωτερικό χαρακτήρα. Πόσα χρόνια στο επάγγελμα, Γιάννη? 10 χρόνια. Και είσαι από τη Λεμεσό, κατάγεσαι? Από Λεμεσό, ναι. Από Λεμεσό, ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπράβο, και πώς θα περάσεις σήμερα τη μέρα? Τη μέρα θα συνεχίσω σίγουρα με δουλειά. Ναι, στο χώρο μου. Να κάνεις τις γυναίκες. Ναι, πρέπει να κάνω τις γυναίκες για να ετοιμαστώ για το βράδυ. Σου σπαταλήσαμε ήδη αρκετό χρόνο. Και ώσπου να βάζεις και πίσω πάλι άλλους τόσους. Και αν μου μείνει χρόνος, θα βγω κι εγώ. Θα σου μείνει. Ναι. Και αν δεν βγεις Ιφηγένειά μου, να κάτσεις να ξεκουραστείς. Ναι, χρειάζεται. Είναι η δικιά σας ημέρα. Μου χρειάζεται πάρα πολύ. Πρέπει να χρησιμοποιήσετε το χρόνο όπως θέλετε εσείς καλύτερα. Πάντως, είναι πολύ όμορφο αυτό που μας. Λοιπόν, το βλέπετε έτσι σήμερα. Δηλαδή, εδώ είχαμε μια τρίχα πιο ξανθιά στην Κατερίνα. Ακόμη δεν έχει τελικό αποτέλεσμα, αλλά φαίνεται. Το έχει τοποθετήσει στο αριστερό μάτι. Από εσένα είναι έτοιμο το αριστερό μάτι. Μας έκανε την προεργασία και ευχαριστούμε πάρα πολύ για να δείξουμε το τελικό αποτέλεσμα. Ανώδυνη η διαδικασία, χωρίς να αισθάνεσαι οτιδήποτε. Όχι καθόλου, ναι. Θα πρέπει να αφιερώσεις κάποιο χρόνο για την τοποθέτηση, αλλά εντάξει. Και η συντήρηση περίπου στις 3 εβδομάδες είναι γύρω στα 40 λεπτά. Ωραία. Δηλαδή λέμε πάντα 3 εβδομάδες για να μην έχουμε πάρα πολύ πτώση στη βλεφαρίδα. Ναι. Παναγία μου. Σούπερ. Είδες. Γελάει η Κατερίνα. Έκανες την Κατερίνα ομορφότερη. Όχι όπως δεν είναι. Ναι. Λοιπόν, θέλετε να δείξουμε το τελικό. Ναι, το από την αγωγική μεριά. Απλά επειδή τώρα το μοντέλο μας τώρα δεν μπορεί να ανοίξει το μάτι, γιατί πρέπει να στεχνώσει καλά η γόμα. Απλά θέλω να κρατήσεις λίγο το χέρι, Κατερίνα, το δάχτυλο εδώ. Πάνω από το μάτι. Ναι, και να ανοίξει το μάτι για να δουν οι τηλεθεατές μας το τελικό αποτέλεσμα. Έλα, κάτσε, για να μπορέσουμε να το δείξουμε πιο σωστά. Εκεί. Κράτα το εκεί. Παρακαλώ, δείξτε μας το. Κλείσε το μάτι σου και το άλλο. Α, μάλιστα. Όντως. Ναι. Βλέπετε τη διαφορά. Και άστο κλειστό, κράτησε το κλειστό. Όντως. Δηλαδή σιγά σιγά γίνεται πλούσιο. Πλούσιο, ναι. Πυκνώνει, δίνουμε όγκο και καμπυλότητα. Μάλιστα. Δεν είναι μακιγιαρισμένη. Όχι καθόλου. Κατερινάκη, αλήθεια. Κλείσε ξανά το μάτι. Άνοιξε. Άνοιξε το. Σιγά σιγά, άνοιξε. Απλά το κρατάμε το άλλο γιατί πρέπει να στεγνώσει. Ναι, πρέπει να στεγνώσει γόμα γιατί θα τσουξει λίγο το μάτι μετά. Όχι, Παναγία μου, Κατερίνα. Ξάπλωσε. Να σε καλά. Να έχουμε τζοτύψεις ύστερα για να μάθει την κοπέλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε από τη Λεμεσό. Εμείς ευχαριστούμε. Χρόνια μας πολλά. Να έχουμε υγεία να χαίρονται. Κεραίες δυνατές και να προσφέρετε όπως κάθε μέρα κάνετε σε όλους τους τομείς της ζωής σας και του 24ωρου. Καλή επιστροφή στην όμορφη Λεμεσό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ξανάρθετε και ευχαριστούμε και τον Κυπριακό Σύνδεσμο Αισθητικών όπου συνεργάζεται με την εκπομπή και στέλνει ανατακτά χρονικά διαστήματα και ένα από τα μέλη του. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα.